Καλησπέρα σας. Σήμερα η μάχη εναντίον των κατοχικών μνημονιακών δυνάμεων εισέρχεται σε μια νέα φάση. Και δεν μιλώ μόνο ως επαγγελματίας υγειονομικός, αλλά γενικότερα και ως Έλληνας πολίτης. Από σήμερα, κατά πέτηση της Τρόικας, τα ανδρίκελά της, που δυστυχώς παίρνουν τις αποφάσεις στο Υπουργείο Υγείας και στην εθνικοσοσιαλιστική, δηλαδή ναζιστική, οργάνωση προδοσίας, υποτέλειας και υποκρισίας, όλο μαζί ΕΟΠΗ, αποφάσισαν ότι στις συνταγές ασφαλισμένων του ΕΟΠΗ θα αναγράφεται μόνο η χημική ουσία και όχι η εμπορική ονομασία ενός φαρμάκου. Βεβαίως το φάρμακο έχει μια ιδιαιτερότητα, διότι ο τελικός καταναλωτής και αυτός που αποφασίζει, που επιλέγει το προϊόν που θα καταναλωθεί, δεν είναι το ίδιο πρόσωπο, ασθενής και γιατρός. Όμως είναι πλήρης υποκρισία να απειλούνται οι γιατροί που συνταγογραφούν σκευάσματα συγκεκριμένων παραγωγών, από τη στιγμή που υπάρχει δραστική ουσία, πώς αυτό μπορεί να γίνει, χωρίς από την άλλη μεριά να γίνεται λόγος για τους ηθήνοντες οι οποίοι κατ' εντολήν της Τρόικας, κατ' εντολήν του Γερμανού Αντικαγκελάριου, κόβουν και ράβουν την όλη κατάσταση στα μέτρα συγκεκριμένης πολυεθνικής φαρμάκων Ισραηλινο-Γερμανικής. Ωστόσο, σκοπός του βίντεο που ήδη παρακολουθείτε είναι να σας δείξει, απευθυνόμενος στους συναδέλφους γιατρούς, πώς θα εξουδετερώσουμε αυτή την φαυλεπίφαυλη ρύθμιση, κάνοντας πράξη ότι πολιτική υγείας με το γιατρό στη γωνία δεν γίνεται. Θα μεταφερθούμε λοιπόν στην ιστοσελίδα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης και εκεί θα δούμε πώς εξουδετερώνουμε το απεχθές και επαχθές αυτό μέτρο. Ελπίζω η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και της εθνικοσοσιαλιστικής οργάνωσης προδοσίας, υποτέλειας και υποκρισίας να τα έχουν αρπάξει καλά, διότι έτσι και δεν τα έχουν αρπάξει θα είναι κερατάδες και δαρμένοι, τουλάχιστον δαρμένοι, διότι την προηγούμενη γερμανική κατοχή ο Άρης Βελουχιώτης, τον οποίο καλό θα ήταν να κλωνοποιούσαμε, με όσα αρνητικά και αν μπορέσει να το διαμαρτυρήσει κάποιος, ένα μέγα θετικό είχε. Ξεβρώμησε τον τόπο από αρκετούς δοσιλόγους, όσους πρόλαβε τέλος πάντων. Επίσης, θα δείξουμε ότι το σύστημα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης, μιας μέτριας ποιοτικά ηλεκτρονικής εφαρμογής στο ελληνικό δημόσιο, εμπεριέχει και τη θεσμοθετημένη πλαστογραφία. Δηλαδή ο φαρμακοποιός μπορεί να καταχωρήσει συνταγή εξ αφορμής ή χωρίς αφορμή μια χειρόγραφη συνταγή που κάποιος γιατρός εξέδωσε, ενώ βεβαίως ο γιατρός δεν μπορεί να εκτελέσει συνταγή μπαίνοντας στα χωράφια του φαρμακοποιού. Αλλά τι περιμένει κανείς από συμμορία κακοποιών, οι οποίοι ως ανδρίκελα της Τρόικας και των ξένων ελεγκτών παίρνουν τις αποφάσεις. Έχουμε ήδη μπει στην ιστοσελίδα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης. Επιλέγουμε καταχώρηση συνταγής. Χάριν παραδείγματος θα χρησιμοποιήσω τον δικό μου άμκα. Και επίσης, χάριν παραδείγματος,
θα γράψουμε ένα φάρμακο από εκείνα του γαστρεντερικού. Το παράδειγμά μας θα χρησιμοποιήσουμε την εσομεπραζόλη, διότι μέχρι στιγμής τουλάχιστον στην Ελλάδα κυκλοφορεί μόνο ένα φάρμακο, το πρωτότυπο της. Βάζουμε λοιπόν στη διάγνωση τα αρχικά γαστροεσοφαγική παλινδρομική νόσος και ακολούθως πηγαίνουμε στην επιλογή προσθήκη φαρμάκου, ενώ δεν επιλέγουμε συνταγογράφηση με εμπορική ονομασία. Εδώ όμως θα πρέπει να βάλουμε την εμπορική ονομασία του σκευάσματος και μιας και η εσομεπραζόλη αντιπροσωπεύεται στην Ελλάδα μόνο από τον Nexium, το επιλέγουμε. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να διαλέξουμε τον 20 mg στη συσκευασία των 28. Κατά τα γνωστά βάζουμε προσθήκη και βλέπουμε ότι μας έχει βγάλει στο σύστημα δραστική ουσία εσομεπραζόλη κλπ. Εμείς βάζουμε ποσότητα 1 κουτί, συμμετοχή 25%, ένα δισκείο με συχνότητα μία φορά την ημέρα επί 28 ημέρες. Πριν εγκαταλείψουμε την προσθήκη, πριν εγκαταλείψουμε την καταχώρηση αυτού του φαρμάκου, ας κοιτάξουμε παρακάτω στα πράσινα γράμματα που λέει προτινόμενο ποσοστό συμμετοχής ασφαλισμένου από τον ΕΟΦ 25% για Nexium κλπ. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε για να μην πληκτρολογούμε και σύμφωνα και με τις συστάσεις του Ιατρικού Συλλόγου είναι να επιλέξουμε το σκεύασμα με την δοσολογία και την ποσότητα των χαπιών ανασυσκευασία, αντιγραφή και πάμε και το επικολλάμε στο πεδίο σχόλια. Επικόλληση. Τώρα λοιπόν στο πεδίο σχόλια έχει το όνομα του σκευάσματος όπως το γράφαμε μέχρι τώρα και εμφανιζόταν. Χάριν ευκολίας θα κάνω καταχώρηση της συνταγής αυτής για να δούμε πώς θα εμφανιστεί στο χαρτί και μετά θα την ακυρώσω. Ελέγχουμε ότι η συνταγή είναι απλή και δεν χρειάζεται να καταχωρήσουμε τρίμηνη. Πατάμε καταχώρηση και το σύστημα πράγματι την έχει καταχωρήσει. Πατάμε το εκτύπωση για να δούμε πώς η συνταγή θα εμφανιστεί στο χαρτί και βλέπουμε διάγνωση GOPN, γαστροεσοφαγική δηλαδή παλινδρομική νόσος, δραστική ουσία εσομεπραζόλη κλπ. Προτινόμενη θεραπεία, ταμπλέτες των 20 με 28, ποσότητα 1, δοσολογία 1 δισκείο μια φορά την ημέρα επί 28 μέρες, 25% η συμμετοχή και οδηγία Nexium ταμπλέτες των 20 με 28. Οπότε εδώ ακυρώνουμε στην πράξη και πάρα πολύ απλά αυτά που οι κατοχικές δυνάμεις και οι εγχώροι συμπράκτες τους θέλουν να επιβάλλουν, διαπράττοντας μια γενοκτονία εις βάρος των Ελλήνων ασφαλισμένων. Και σαν να μην φτάνουν όλα αυτά, όλα ετούτα τα μέτρα ένα σκοπό και μόνο έχουν:
να κάνουν πιο δύσκολη την πρόσβαση των πολιτών στις υπηρεσίες υγείας. Για του λόγου το αληθές βλέπετε ότι παραμένουν τα ποσά και τα ποσοστά στο 0. Ότι δηλαδή δεν έχει μετρήσει ως καταχώρηση με εμπορική ονομασία. Και τα πενταψήφια τηλέφωνα ασχέτως χρεώσεων και η μείωση του πλήθους των γιατρών που μπορούν να συνταγογραφήσουν για τους ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ, ένα και μόνο σκοπό έχουν: να δυσκολέψουν, να δυσχεράνουν την πρόσβαση των πολιτών στις υπηρεσίες υγείας, να τους αποκλείσουν. Με αυτόν τον τρόπο η πολιτεία, ο Θεός να την κάνει τέτοια, καταπατά κατοχυρωμένο συνταγματικό δικαίωμα. Επομένως και εδώ έχουμε γυρίσει πίσω στο 1843 και απαιτείται ένας πάνδημος ξεσηκωμός για την αποκατάσταση της δημοκρατίας, της νομιμότητας και εν πάση περιπτώσει να λειτουργήσει ο πατριωτισμός των Ελλήνων. Πηγαίνουμε τώρα στη συνταγή που γράψαμε, πατάμε ακύρωση, την επιβεβαιώνουμε και η συνταγή έχει ακυρωθεί, διότι γράφτηκε μόνο και μόνο χάριν επιδείξεως στο όνομά μου, δηλαδή θεράπων και ασθενής, το ίδιο πρόσωπο, κάτι που βεβαίως δεν μπορεί να συμβεί. Η παραπάνω μέθοδος δεν διεκδικεί πρωτοτυπία. Τη μαύρη εποχή που κυβερνούσε την Κίνα ο Μάο και είχε για λόγους κατ' επίφαση ισότητος και πλαστεπίπλαστης δημοκρατικότητος και διάφορα άλλα τέτοια κομμουνιστικά φλιναφήματα, είχε λοιπόν διατάξει να ξυλωθούν τα διακριτικά των βαθμών από τις στολές των στρατιωτικών. Οι αξιωματικοί είχαν βρει έναν τρόπο να δηλώνουν τον βαθμό τους προσθέτοντας στυλούς στην τσέπη τους. Ανάλογα με το χρώμα, το πλήθος και τη διάταξη των στυλών μπορούσε κάποιος να καταλάβει τον βαθμό του αξιωματικού. Έτσι λοιπόν βλέπουμε πως με ανόητες και πονηρές, άρα όχι έξυπνες, και ανώφελες κοινωνικά απαγορεύσεις, κανένα πρόβλημα δεν λύνεται, αντιθέτως πολύ περισσότερα δημιουργούνται. Επίσης οι φίλοι μας οι Κινέζοι λένε και ότι δεν έχει σημασία πόσο καιρό θα κάνει μια μέθοδος να αποδώσει, άμα αποδώσει θα μας αποζημιώσει για τα καλά. Και βέβαια λέω ο φίλους μας, παρόλο που συμπαθώ πάντα και πολύ περισσότερο τους Ιαπωνέζους, γιατί δεν φταίνε καθόλου οι καψεροί οι Κινέζοι, εάν ένας Κινέζος κυβέρνησε την δύσμηρη πατρίδα μας για 8 χρόνια, σωρεύοντας λόφους, τόνους, ωκεανούς προβλημάτων. Και δυστυχώς τα όσα δούμε τώρα έχουν την πηγή τους σε εκείνη τη μαύρη οκταετία που η ΕΝΕΔ και τα παπαγαλάκια της και όχι μόνο πάσχιζαν να μας παρουσιάσουν ως λαμπρή σελίδα. Εντάξει, άμα αυτές είναι λαμπρές σελίδες, τότε άνετα μπορούμε να πουλήσουμε σιδηροπυρίτη για χρυσό. Στο βιβλίο χημείας της Δευτέρας Γυμνασίου, πρώτη εκονταετίας, είχε εν είδη γελιογραφίας ένα σκιτσάκι που έλεγε πως ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός και έδειχνε έναν διαρρήκτη να φωτίζει με το φακό του έναν μικρό λίθο κοιτάσματος σιδηροπυρίτου, ενώ παραδίπλα ο χρυσός λαμποκοπούσε διακριτικά, αλλά το χαϊβάνι δεν είχε πάρει χαμπάρι. Αυτό ακριβώς έχει τρομερές αναλογίες και στο σήμερα.
31 με 32 χρόνια μετά. Ελπίζω να σας βοήθησα. Για οποιαδήποτε τυχόν διευκρίνηση μπορείτε να αποτανθείτε στην τοπική μονάδα υγείας Αγίου Ιεροθέου του ΕΟΠΗ, ζητώντας τον κατοίκον γιατρό, και το προσωπικό θα σας παραπέμψει σε μένα, ώστε διαζώσεις να έχετε περισσότερες πληροφορίες. Όλα αυτά μέχρι να ξεμασκαρευτούν πλήρως οι δοσύλλογοι, προδότες, απατεώνες, ανεγκέφαλοι και όλα τα σχετικά που ατυχώς για την πολύπαθη Ελλάδα μας έχουν βρεθεί σε θέσεις ηθινόντων. Δυστυχώς ο Σόλων είναι αεί και τραγικά επίκαιρος σε όσα έλεγε στην ελεγεία του. Οι ίδια αλεπούς αν πηγαίνει καθένας χώρια, μα όλους μαζί σας πιάνει αμυαλιά. Καλή σας νύχτα.